Με τη χάρη του Χριστού, αδελφοί, θα διαβάσουμε, θα συνεχίσουμε το μάθημά μας από την Παλαιά Διαθήκη. Είμαστε σελίδα 384 και διαβάζουμε από το κεφάλαιο ΚΒ. 384, 22 κεφάλαιο, πρώτο εδάφιο. Βασιλέον Β, ΚΒ κεφάλαιο, ένα εδάφιο. 8 ετών ηλικίας ήταν ο Ιωσίας, ότε βασίλευσε και βασίλευσε εν Ιερουσαλήμ έτη 301. Το δε όνομα της μητρός αυτού ήταν η Εδιδά, θυγάτηρ του Αδαΐου από Βοσκάθ. Και έπραξε το ευθές ενώπιον του Κυρίου και περιεπάτησε εις πάσας τα σοδούς Δαβίδ του πατρός αυτού και δεν εξέκλεινε δεξιά ή αριστερά. Και το 18ο έτη του βασιλέως Ιωσίου εξαπέστειλεν ο βασιλεύς των Σαφάν, ιών του Αζαλίου, ιού του Μεσουλάμ, τον γραμματέα εις τον οίκον του Κυρίου λέγον Ανάβα, προς Χελκίαν τον ιερέαν τον Μέγα, και είπε να παριθμίσει το αργύριον το Ισαχθέν, εις τον οίκον του Κυρίου, το οποίον οι φυλάτοντες την θύραν εσύναξαν παρά του λαού. Και ας παραδώσω συν αυτόν εις την χείρα των ποιούντων τα έργα των επιστατούντων εν το οίκο του Κυρίου, ιδέας δώσω συν αυτό εις τους εργαζομένους τα έργα τα εν το οίκο του Κυρίου, δια να επισκευάσωση τα χαλάσματα του οίκου εις τους ξυλουργούς και οικοδόμους και τυχοποιούς, και δια να αγοράσωση ξύλα και λίθους λατομητούς δια να επισκευάσωση των οίκων. Πλην δεν εγίνετο με ταυτόν ουδής λογαριασμός περί του διδομένου εις τα σχήρας αυτών αργυρίου, διότι εργάζοντο εν πίστη. Είπε δε Χελκίας ο ιερεύς ο Μέγας προς Σαφάν το γραμματέα, έβρικα το βιβλίον του νόμου εν το οίκο του Κυρίου. Και έδωκεν ο Χελκίας το βιβλίον εις τον Σαφάν και ανέγνωσεν αυτό. Και ήλθε Σαφάν ο γραμματεύς προς τον βασιλέα και ανέφερε λόγον προς τον βασιλέα και είπεν, οι δούλοι σου εσύναξαν το αργύριον το ευρεθέν εν το οίκο. Και παρέδωκαν αυτό εις την χείραν το οποιούντον τα έργα των επιστατούντων εις τον οίκον του Κυρίου. Και απήγγειλε Σαφάν ο γραμματές προς τον βασιλέα λέγον, Χελκίας ο ιερεύς έδωκε σε με βιβλίον. Και ανέγνωσεν αυτό ο Σαφάν ενώπιον του βασιλέως. Και ως ήκουσεν ο βασιλεύς τους λόγους του βιβλίου του νόμου, διέσχισε τα ημάτια αυτού. Και προσέταξεν ο βασιλεύς Χελκίαν τον ιερέα και Αχικάμ τον ιόν του Σαφάν και Αχβόρ τον ιόν του Μιχαΐου και Σαφάν τον γραμματέα και Ασαΐαν τον δούλον του βασιλέως λέγον, υπάγεται ερωτήσατε τον Κύριον περί εμού και περί του λαού και περί παντός του Ιούδα, περί των λόγων του βιβλίου τούτου το οποίον ευρέθη, διότι μεγάλη είναι η οργή του Κυρίου η εξαυθύσα εναντίον ημών, επειδή οι πατέρες ημών δεν υπήκουσαν εις τους λόγους του βιβλίου τούτου, ώστε να πράττωσι κατά πάντα τα γεγραμμένα περί ημών. Τότε Χελκίας ο ιερεύς και Αχικάμ ο Αχβόρ και Σαφάν και Ασαΐας υπήγον εις την Όλδαν, την προφήτης, την γυναίκα του Σαλούμ, ιού του Τιβκβά, ιού του Αράς, του Ιματιοφύλακος, κατόκυπη δε αύτη εν Ιερουσαλήμ κατά το Μισνέ. Ομίλησαν με ταυτής. Είπε προς αυτούς, ούτω λέγει Κύριος ο Θεός του Ισραήλ. Είπατε προς τον άνθρωπο ενός τη σας απέστειλε προς εμέ, ούτω λέγει Κύριος ιδού εγώ, επιφέρω κακά επί των τόπων τούτων και επί τους κατοίκους αυτού πάντα στους λόγους του βιβλίου, το οποίο ο βασιλεύς του Ιούδα ανέγνωσε, διότι με εγκατέλειπον και θυμίασαν εις άλλους θεούς, δια να με παροργήσωση, δια πάντων των έργων των χειρών αυτών δια τούτο. Θέλει εκχυθεί ο θυμός μου επί των τόπων τούτων και δεν θέλει σβεστεί. Προσδέ τον βασιλέα, όμως του Ιούδα, ώστε σας απέστειλε να ερωτήσετε τον Κύριον ούτως θέλετε υπή προς αυτόν, ούτω λέγει Κύριος ο Θεός του Ισραήλ. Περί των λόγων τους οποίους ήκουσας, επειδή η καρδία σου υπαλύνθη και ταπεινώθης ενώπιον του Κυρίου, ότε ήκουσας όσα ελάλησα εναντίον του τόπου τούτου και εναντίον των κατοίκων αυτού, ότι θέλουσιν κατασταθεί ερήμωση και κατάρα, και διέσχισες τα ημάτια σου και έκλαψες ενώπιόν μου, δια τούτο εγώ υπήκουσα, λέγει Κύριος. Ιδού λοιπόν εγώ θέλω σε συνάξει εις τους πατέρας σου και θέλει συναχθείς των τάφων σου εν ειρήνη.
και δεν θέλουν συνειδίοι οφθαλμοί σου πάντα τα κακά, τα οποία εγώ επιφέρω επί των τόπων τούτων. Και έφεραν απόκριση προς το βασιλέα. Και απέστειλεν ο βασιλεύς και συνήγαγον προς αυτόν πάντα στους πρεσβυτέρους του Ιούδα και της Ιερουσαλήμ. Και ανέβη ο βασιλεύς των οίκων του Κυρίου και πάντες οι άνδρες Ιούδα και πάντες οι κάτοικοι της Ιερουσαλήμ μετ' αυτού και οι ιερείς και οι προφήτες και πάσο λαός από μικρού έως μεγάλου και ανέγνωσεν εις επίκον αυτών πάντας τους λόγους του βιβλίου της Διαθήκης, το οποίο ευρέθηκε το οίκο του Κυρίου. Και σταθείς ο βασιλεύς πλησίων του στήλου, έκαμε την Διαθήκη ενώπιον του Κυρίου να περιπατεί κατόπιν του Κυρίου και να φυλάτει τα σεντολάς αυτού και τα μαρτύρια αυτού και τα διατάγματα αυτού εξ όλης της καρδίας και εξ όλης της ψυχής, ώστε να εκτελώσει τους λόγους της Διαθήκης ταύτης, τους γεγραμμένους εν το βιβλίο τούτο, και πάσο λαός εστάθη εις τη Διαθήκη. Αμήν. Μετά τον Μανασί, το βασιλιά αυτόν, ο οποίος έπραξε τα χειρότερα από όλους τους βασιλείς, τους αποστατημένους του λαού Ισραήλ, απέθανε μετά από 52 χρόνια βασιλείας, βρήκε χάρη ενώπιον του Θεού, γιατί ενώ ήταν ο χειρότερος, όταν ήρθε η κρίση του Θεού επάνω του, μετενόησε εξ όλης της καρδίας του, έκραξε στο Θεό, εξομολογήθηκε τις αμαρτίες του και προσευχήθηκε και ο Θεός άκουσε την προσευχή του. Και με θαυμαστό τρόπο τον επέστρεψε και βασίλευσε 52 χρόνια. Μετά το τέλος του, βασιλιάς έγινε ο Αμών, 22 ετών βασιλιάς, 22 ετών ήταν όταν έγινε βασιλιάς, ο οποίος όμως και έπραξε όλα τα αμαρτήματα του πατρός του και δεν ταπεινώθη και δεν μετενόησε. Με αποτέλεσμα βασίλευσε μόνο 2 χρόνια και στη συνέχεια βασιλιάς έγινε ο γιος του Ιωσίας, 8 χρονών, ο οποίος έζησε σε ένα περιβάλλον πάρα πολύ κακό, όπως ο Μανασής μεγάλωσε σε ένα περιβάλλον με Εζεκία, το βασιλιά πατέρα του, άριστο. Ο Ιωσίας έζησε σε πολύ κακό περιβάλλον. Όμως, αδερφοί αγαπητοί, φαίνεται μια φορά ακόμη ότι το περιβάλλον επηρεάζει τον άνθρωπο, αλλά τελικά ο άνθρωπος και οι εκβάσεις της ζωής του ανθρώπου εξαρτώνται από την καρδιά του. Η καρδιά μας είναι αυτή που φέρνει τα αποτελέσματα στη ζωή μας. 8 χρονών έγινε βασιλιάς. 16 χρονών άρχισε να εκζητεί Κύριον των Θεών του Δαβίδ του πατρός αυτού. Πώς έγινε αυτό? Αυτό θα πει η καρδιά. Και αν σκεφτούμε μάλιστα ότι ο Θεός μας έχει φτιάξει με το ίδιο αίμα, με την ίδια καρδιά και το ίδιο πνεύμα, καταλαβαίνετε, αδερφοί αγαπητοί, πόσο σημαντικό ρόλο παίζει η επιλογή του ανθρώπου, καθώς ο Θεός τον έχει φτιάξει να είναι απόλυτα ελεύθερος. Αυτός αποφάσισε στα 16 του χρόνια να εξητεί τον Κύριο, τον Θεό του πατρός αυτού του Δαβίδ. Και στα 20 του χρόνια, το 12ο έτος της βασιλείας, άρχισε να καθαρίζει τον Ιούδα από όλα τα βδελίγματα, τα αγάλματα, τα άλση, τους βωμούς, τους βαλίμ, τα χωνευτά. Και σε ηλικία 20 ετών, συγγνώμη, σε ηλικία 26 ετών, αποφάσισε να επισκευάσει το Ναό του Θεού. Έβαλε λοιπόν, φώναξε τους ιερείς, τους Λεβίτες, στο Ναό έβαλαν ένα κουτί και εκεί έβαζαν τα χρήματα ο λαός, ο οποίος πια λαός επηρεασμένος από τις ενέργειες του Ιωσία στη σχέση του με το Θεό, αλλά στην πραγματικότητα βρήκε χάρη ο λαός, χάριν του Ιωσία ενώπιον του Θεού, με αποτέλεσμα άρχισε όλος ο λαός να στρέφεται προς το Θεό. Το αποτέλεσμα ήταν ότι μαζεύτηκαν τα χρήματα για να οικοδομηθεί, να επισκευαστεί ο ναός ο γκρεμισμένος, τον οποίον είχαν γκρεμίσει ο Μανασής και ο Αμών, ο παππούς του και ο πατέρας του. Βρήκε δε και τους κατάλληλους ανθρώπους.
Γιατί το έργο του Θεού γίνεται, αδερφοί αγαπητοί, με έμπνευση Πνεύματος Αγίου, κατά πάντα όμως. Εάν δεν σε εμπνεύσει ο Θεός το θέλημά Του, τίποτα δεν γίνεται καλό. Ο άνθρωπος, λέει η Γραφή, έχει πνεύμα, αλλά η έμπνευση δίδεται υπό του παντοδυνάμου. Και η έμπνευση έρχεται μόνο όταν ο άνθρωπος την εκζητεί. Μόνο όταν ο άνθρωπος εκζητεί το Θεό. Μόνο όταν ο άνθρωπος πλησιάζει το Θεό, τότε και ο Θεός τον πλησιάζει και του αποκαλύπτει, τον οδηγεί, του φανερώνει. Δεν είναι τίποτα τυχαίο στη ζωή κανενός ανθρώπου. Τίποτα τυχαίο δεν είναι. Ό,τι συμβαίνει στη ζωή μας είναι αποτέλεσμα των έργων μας, των σκέψεών μας και εν τέλει των αποφάσεών μας. Εμείς έχουμε την ευθύνη για τη ζωή μας και μάλιστα όταν είμαστε γονείς έχουμε την ευθύνη και για τα παιδιά μας. Εμείς. Γιατί εκείνο που έχει σημασία δεν είναι να μεγαλώσω καλά τα παιδιά μου με καλούς δασκάλους, με καλούς τρόπους, με savoir vivre, με πολλές γλώσσες, με ό,τι μπορείς να φανταστείς. Δεν είναι το ζητούμενο να μεγαλώσουμε εμείς σωστά τα παιδιά μας. Το ζητούμενο είναι να μεγαλώσει ο Θεός σωστά τα παιδιά μας. Και ο Θεός θα μεγαλώσει σωστά τα παιδιά μας σαν απάντηση στην προσευχή σου, η οποία όμως για να έχει απάντηση πρέπει να προηγείται το ότι προσκολάσαι στο Θεό, δεν εκκλίνεις από το θέλημά Του, εξητείς Αυτόν, είσαι έτοιμος πάντοτε να μετανοήσεις για να κάνεις το θέλημα το δικό Του, αλλά το σημαντικότερο απ' όλα προσεύχεσαι εξητώντας τον Θεό και τη σοφία Του. Προσεύχεσαι ζητώντας εύνοια και αποκάλυψη. Δεν μπορούμε να περπατήσουμε με τη δική μας λογική, ούτε με τη δική μας σοφία, ούτε με τη δική μας μόρφωση, ούτε με τη δική μας ικανότητα και να περπατήσουμε από ευλογία σε ευλογία. Μόνο με τη βοήθεια του Θεού. Αυτό λοιπόν το μικρό παιδί των 8 χρόνων που ήταν τόσο πολύ επηρεασμένο από παππούδες, γονείς, περιβάλλον, αμαρτωλό. Ξαφνικά έστρεψε το βλέμμα του στο Χριστό. Γι' αυτό εμείς θα ήμασταν απολόγητοι. Γιατί έχουμε τόσες πολλές προτροπές. Μέσα από το Λόγο του Θεού, μέσα από το Πνεύμα το Άγιο, με την κοινωνία μεταλλήλων, κάθε Κυριακή, καθώς πρέπει να μετανοούμε και να επιστρέφουμε στο Θεό. Πρέπει να διακρίνουμε τον εαυτό μας, να μην υπάρχει μέσα μας ουδεμία μόνιμη αμαρτία. Με φόβο Θεού να στεκόμαστε. Αναπολόγητοι θα είμαστε, αδερφοί, με τόσες πολλές ευκαιρίες, με το έργο που κάνει ο Θεός καθημερινά στη ζωή μας για να περπατάμε στο θέλημά Του. Για να μας φωτίζει, να μας συνετίζει, να μας διδάσκει την οδόν την οποία πρέπει να περπατάμε. Να μας συμβουλεύει και εν τέλει να μας προστατεύει πάντοτε. Αυτό είναι δοσμένο σε αυτόν που προσκολάται στο Θεό. Και αφήνει το φρόνημα της σάρκας και το φρόνημα του κόσμου, από οπουδήποτε και αν προέρχεται. Γιατί φρόνημα της σάρκας και του κόσμου μπορεί να έχουμε και μέσα στο έργο του Θεού. Αν θέλουμε να εργαζόμαστε για τον εαυτό μας. Δηλαδή για τι πράγμα έρχεσαι, για ποιο λόγο έρχεσαι στην Εκκλησία. Σήμερα συνέλαβα τον εαυτό μου και λυπήθηκα. Διάβαζα το Λόγο του Θεού. Και διάβαζα το Λόγο του Θεού όχι για να μου μιλήσει εμένα ο Θεός, αλλά για να μου δώσει μήνυμα να κηρύξω. Και λέω τι κατάντια είναι αυτή. Να διαβάζουμε το Λόγο του Θεού για να μας μιλάει ο Θεός, αδερφοί. Να διαβάζουμε το Λόγο του Θεού για να μας οδηγεί, να προσευχόμαστε για τους άλλους αλλά και για μας για διόρθωση. Ο Θεός να μας φυλάει, αδερφοί.
Ο Θεός να μας φυλάει να είμαστε πρόβατα της βοσκής Του. Το προβατάκι δεν έχει αρχηγικές τάσεις. Δεν ενδιαφέρεται για διακρίσεις. Εκείνο που ενδιαφέρεται είναι για την αγκαλιά του ποιμένα του, την αγάπη του ποιμένα του, τη φροντίδα του ποιμένα του. Μα μια φορά είχα βρεθεί με ένα τσομπάνι και έκανα πείραμα. Λέω, θα φωνάξω τα πρόβατα, θα με ακούσουν. Εγώ έκανα όπως έκανε αυτός, τα πρόβατα τρώγανε. Σε λίγο κάνει αυτός, κόκαλο τα πρόβατα. Γυρίσαν όλα και το κοιτάξανε. Του λέω έτυχε, γέλαγε αυτός. Αδερφός, καλός ποιμένα, καλός τσομπάνης. Σε λίγο λοιπόν λέω, τώρα θα κάνω το ίδιο. Ουκίν φωνή, ουκίν ακρόαση. Βρε ξανά, εγώ τίποτα εκεί. Τίποτα εκείνα. Του λέω, για κάνε τώρα εσύ. Τα κόκαλο τα πρόβατα. Μα κόκαλο αδερφοί, όλα τα πρόβατα. Κόκαλο, τάκ, γυρίσανε και κοιτάγανε. Έτσι μας θέλει ο Θεός, αδερφοί. Να μας μιλάει ο Χριστός και να μένουμε κόκαλο. Μη χάνουμε αυτό το σεβασμό, το φόβο που πρέπει να διακρίνεται, τη μορφή ευσεβίας. Γιατί υπάρχουν και άνθρωποι που αρνούνται τη δύναμη αυτής και όταν τη βλέπουν την ευσέβεια την κατηγορούν. Φανατισμό, όπως θέλεις μπορεί να τη λένε. Όμως ο Θεός λέει ότι η ευσέβεια έχει αποτελέσματα καλά. Και για τη ζωή αυτή έχει καρπό, αλλά και για την αιώνια ζωή. Ευσέβεια, φόβος Θεού, αγάπη στο Χριστό, ταπείνωση. Αυτό το παιδί έτσι ξεκίνησε. Και πόσο εντύπωση μου κάνει, ένα παιδί 8 χρονών βρήκε το δρόμο του. Και εγώ είμαι 66 και ακόμη ψάχνω να τον βρω. Θεός να μας βοηθήσει όμως, αδερφοί μου. Θεός να μας βοηθήσει. Είναι φώτιση Θεού. Και ο Θεός ανταποκρίθηκε. Ενώ έφτιαγναν τον ναό, ο Χελκίας βρήκε τον νόμο του Μωυσή. Δηλαδή δεν είχαν ούτε το λόγο του Θεού. Σκεφτείτε, βασιλιάς του Ισραήλ, ιερείς, αρχιερείς, γραμματής και δεν είχαν το λόγο του Θεού. Κι όμως υπήρχε ο λόγος του Θεού μέσα στον ναό. Δεν έψαξε κανείς να τον βρει. Δεν ενδιαφέρθηκε κανείς. Και ο Ιωσίας ακόμη δεν το σκέφτηκε. Δεν το ήξερε. Και τον δίνει τον τόμο του βιβλίου ο Χελκίας ο ιερεύς στον γραμματέα και ο γραμματέας του τον φέρνει. Με ζήλο τον πήρε στα χέρια του να τον διαβάζει. Διάβασέ μου, διάβασέ μου. Όλο το λόγο του Θεού διάβασέ μου τον. Ωραίος ζήλος. Ο οποίος όμως αδερφοί αγαπητοί ζήλος δεν προέρχεται από τον άνθρωπο. Ο Θεός βάζει στην καρδιά μας ζήλο όταν τον εξητάμε. Ο Θεός τα κάνει όλα στη ζωή μας. Επειδή άρχισε να εξητεί τον Κύριο, του βάλε ζήλο στην καρδιά. Πολύ σοβαρό ερώτημα. Έχεις ζήλο να διαβάζεις το λόγο του Θεού? Και να το κάνω και πιο εύκολο. Έχεις ζήλο να διαβάζεις το λόγο του Θεού όπως είχες πριν από χρόνια? Θα καταλάβεις την πορεία σου. Σε λίγο θα καταντήσει, αν δεν έχουμε αυτό το ζήλο, η γραφή στο βιβλίο μας, στο γραφείο μας, στη βιβλιοθήκη μας, και να το διαβάζουμε όποτε χρειαστεί για να κηρύξουμε εμείς ή όποτε χρειαστεί για να πούμε κάτι εσείς. Τραγική κατάσταση. Ο Θεός να μας βάλει ζήλο. Ο Θεός να μας βάλει το ζήλο το δικό Του για να εξητούμε το Λόγο Του. Αν δεν διαβάζουμε το Λόγο, προκοπή δεν έχουμε, αδερφοί. Δεν μπορείς να προκόβεις και να θέλεις να προκόψεις επειδή δουλεύεις πολύ, επειδή είσαι έξυπνος, επειδή, ξέρω εγώ, έχεις χρήματα, επειδή έχεις μέσον, επειδή δεν πρόκειται να προκόψεις. Ταύτα μελέτα, εστάφτα μένε και τότε θα είναι η προκοπή σου φανερής όλους τους ανθρώπους. Δεν μελετάς, πάει η προκοπή σου, τελείωσε. Έχω δει ανθρώπους που μπαίνουν με ζήλο, το λέγαμε και με έναν αδερφό σήμερα, με ζήλο μέσα στην εκκλησία, αρχίζει και τους δίνει καρπό ο Θεός και ξαφνικά κλείνει τη στρόφιγγα. Γιατί? Τι συνέβη?
Και από εκεί και πέρα αρχίζουμε και σκεφτόμαστε. Καλό είναι να μην σκεφτόμαστε για τους άλλους, αλλά να σκεφτόμαστε για τον εαυτό μας. Ο Θεός, αδελφοί, να μας φυλάει, να μας κλείσει τη στρόφη κάποτε. Γι' αυτό ο Απόστολος Παύλος φωνάζει, γίνεστε ζηλωτές, ζηλωτές των πνευματικών, ζηλωτές των πνευματικών. Πρέπει να πω ότι αυτά δεν τα λέω για σας, για μένα τα λέω. Ο Θεός να μας κάνει πιο πολύ ζηλωτές από ό,τι ήμασταν. Δεν υπάρχει προκοπή στη ζωή σου εάν δεν μελετάς το Λόγο του Θεού. Δεν υπάρχει τελειωμένη υπόθεση. Όσο και να εργάζεσαι στο έργο του Θεού, ό,τι και να κάνεις, μπορεί να ξενυχτάς από το πρωί μέχρι το βράδυ, ό,τι και να κάνεις, προκοπή δεν θα δεις αν δεν είσαι ζηλωτής στο να μελετάς το Λόγο του Θεού. Τι να κάνουμε, υπάρχουν πνευματικοί νόμοι που δεν μπορούμε να τους ξεπεράσουμε. Δεν μπορούμε να τους ξεπεράσουμε. Όταν κάνει κρύο δεν μπορείς να ζεσταθείς αν δεν έρθει η φωτιά. Μπορεί ούτε και να τρέχεις και να χοροπηδάς. Όταν ήμουν πιτσιρικάς εγώ, είμαστε πολύ φτωχοί η οικογένεια τότε και κάνανε κρύο. Και έλεγα, πατέρα, κρυώνω, και μου λέγε πίδα. Πίδαγα, αλλά δεν ζεσταίνομουν. Του λέγα, δεν ζεσταίνουμε, συνέχισε να πηδάς, μου λέγε. Δόξα στο Θεό. Έτσι είναι τα πράγματα. Δε, ό,τι και να κάνουμε, αν δεν έρθει άνωθεν, δεν γίνεται τίποτα. Αν δεν έρθει προκοπή άνωθεν, στα πνευματικά, στο παντού, στη ζωή μας, στα παιδιά μας, δεν υπάρχει αποτέλεσμα. Και επειδή το ξέρει πάρα πολύ καλά ο Θεός αυτό, και επειδή ο Ιωσίας δεν το ξέρει, αλλά έχει αγαθή καρδιά, εξητεί τον Κύριο, λέει η Γραφή, εξεζήτησε τον Κύριο, τον πατέρα, τον Θεό του Δαβίδ, του πατρός αυτού. Κατέστρεψε όλα τα είδωλα. Και ο Κύριος, για να τον βοηθήσει, του έστειλε το Λόγο του. Τον χρειαζότανε, βέβαια τον χρειαζότανε. Γιατί χρειαζόταν το Λόγο του Θεού? Τώρα θα δούμε. Καθώς τον διάβαζε, φόβος Θεού έπεσε μέσα στην καρδιά του. Πω πω, τώρα κατάλαβα πόσο αμαρτωλοί είμαστε. Εμείς οι πατέρες μας, τώρα κατάλαβα τι θα γίνει στο μέλλον. Δεν χρειάζεται μάντις, μάγους, επαϊδούς και αστρολόγους και χαρτορίχτες και καβετζούδες να του πει του Ιωσία τι θα γίνει στο μέλλον. Πω πω, λέει, δεν κάναμε τίποτα το σωστό. Οργή Θεού έρχεται στο λαό. Πού το ξέρεις? Μα είναι γραμμένο. Και η Γραφή δεν δύναται να αναιρεθεί. Από τα έργα μας, τις πράξεις μας, τις επιλογές μας και τις αποφάσεις μας θα εξαρτάται η συνέχειά μας, η καλή ή η κακή. Αλλά και η αιώνια μισθοποδοσία μας. Γιατί και όταν πια θα λάβουμε μέρος στην αρπαγή της Εκκλησίας, όλοι μας θα βρεθούμε με τη χάρη του Χριστού, μακάρι, μπροστά στο βήμα του Χριστού για να ανταμυφθεί έκαστος από αυτά τα οποία έπραξε δια του σώματός του εδώ στη γη. Σκέψου τώρα να μην λάβω μέρος στην αρπαγή της Εκκλησίας, γιατί δεν αγαπάω, δεν χωνεύω αυτόν. Με όλους άλλους αγαπάω εκτός από αυτόν το μυστήριο. Και εγώ και τις δικαιολογίες μου. Δεν πάω στον ουρανό. Ο Θεός να μας φυλάει. Και έρχεται ο Θεός τώρα και του προμηθεύει το Λόγο του για να του φανερώσει το θέλημά του, για να του φανερώσει τα λάθη του, για να του φανερώσει το δρόμο τον οποίο πρέπει να περπατήσει, για να του φανερώσει το μέλλον του. Και αυτός με πολύ ζήλο τον άρχισε και του τελείωσε το Λόγο του Θεού, και εκεί πια τον πλημμύρισε ο φόβος του Θεού. Και τώρα τι θα κάνω? Και τι θα κάνει? Ξέρει τι θα κάνει. Θα πάω να μου μιλήσει ο Θεός. Θα πάω να μου μιλήσει το Πνεύμα το Άγιο. Φωνάζει λοιπόν τους αξιωματούχους του και τους λέει, υπάρχει όλδα η προφήτης. Ναι, υπάρχει. Δεν υπήρχε ούτε ένας προφήτης, τίποτα δεν υπήρχε πια. Αφού δεν υπάρχει Λόγος Θεού, πώς θα υπάρξει και προφητεία? Πάει, πέθανε ο Ισαΐας, όπως είπαμε, η παράδοση εβραϊκή λέει ότι τον πριώνησε ο Μανασής,
προφήτης δεν υπάρχει, αλλά όμως πάντοτε υπάρχει ένα κάρβουνο αναμένα Πνεύματος Αγίου κάπου. Και στέλνει τους αξιωματούχους του, ταπεινώνεται, δεν φωνάζει, έλα εδώ όλδα να μου πεις, προφήτης, για κάτσε εδώ μπροστά στο βασιλιά και πες μου. Δεν έχει αυτές τις υπερηφάνειες. Είναι ταπεινός άνθρωπος. Είναι ταπεινός γιατί φοβάται το Θεό. Είναι ταπεινός γιατί ξέρει ότι το μέλλον του εξαρτάται και η ζωή του από το Θεό. Από το έργο του Θεού, από το λόγο του Θεού. Μήπως με σπλαχνιστεί και με ευλογήσει. Μήπως με σπλαχνιστεί και με λεήσει. Πήγαινε εκεί στην όλδα την προφήτησα να δεις αν θα σου μιλήσει ο Θεός για μένα. Για μας. Για το σήμερα μας και το αύριο μας. Δεν λέει τώρα να δω τι θα κάνω. Πολύ σοφός. Αλλά η σοφία προέρχεται άνωθεν. Δεν λέει τώρα να δω τι θα κάνω, να φυλαχτώ, να προετοιμαστώ για το κακό. Δεν λέει έτσι. Λέει Θεέ μου εσύ τι θα κάνεις. Να δω τώρα τι θα κάνεις εσύ. Το κακό έρχεται. Εσύ να δω τι θα κάνεις. Και όταν πήγαν εκεί, η όλα οι προφήτης, το Πνεύμα το Άγιο δηλαδή, μίλησε. Το κακό είναι αποφασισμένο. Και αδερφοί αγαπητοί, ο λόγος του Θεού τις έσχατες ημέρες είναι πάρα πολύ σύγχρονος. Είναι λες και το έχει γραφτεί ειδικά για μας. Λες και ο Θεός το έγραψε, αλλά η αλήθεια δεν είναι αυτή. Η αλήθεια είναι ότι ο Θεός έγραψε το λόγο του και απευθύνεται με ακρίβεια σε όλους τους ανθρώπους, σε όλα τα μέρη της γης και σε όλα τα χρόνια και τους καιρούς. Γιατί ο άνθρωπος είναι ο ίδιος, όπως και ο Θεός είναι ο ίδιος. Λες και είναι γραμμένο για μας. Το κακό είναι αποφασισμένο εξαιτίας των παραβάσεων της ανομίας, της αμαρτίας του λαού. Δεν γίνεται να μην έρθει το κακό. Εγώ να το πω αλλιώς. Δεν γίνεται να μην αποκαλυφθεί ο Αντίχριστος. Είναι αποφασισμένο. Πότε? Αυτό το πότε μόνο ο Θεός το ξέρει. Όταν η αμαρτία φτάσει στο πλήρες. Όταν πια δεν αντέχει ο Θεός. Όταν η τελευταία γενιά φτάσει στο πλήρες, στο τέλος. Και γυρίζει όμως τώρα και απευθύνεται στον Ιωσία. Όμως προς τον βασιλέα που σε απέστειλε να ρωτήσετε τον Κύριο, σε αυτόν που σε έστειλε να μάθει τι λέει ο Κύριος, ούτω λέγει, να του πεις ούτω λέγει ο Κύριος. Επειδή η καρδιά σου μόλις άκουσες το λόγο και διάβασες το λόγο υπαλύνθη και δεν σκληρήθηκε. Αυτό είναι μεγάλο σημείο. Όταν ακούμε το Λόγο του Θεού μπορούμε πάρα πολύ να καλά να καταλάβουμε πώς εργάζεται και πώς θα εργαστεί στο άμεσο μέλλον ο Θεός στη ζωή μας. Εάν σκληρυνθεί η καρδιά μας και αρχίζουμε και κακολογούμε το Λόγο του Θεού, τότε αυτό είναι κακό σημάδι. Αν όμως φοβηθούμε το Θεό και η καρδιά μας απαλυνθεί, είναι καλή αρχή, καλό σημάδι. Αλλά δεν πρέπει να μείνει εκεί. Επειδή όταν διάβασες το λόγο, όταν άκουσες το λόγο, γιατί δεν διάβαζε αυτός τον διαβάζανε, όταν άκουσες το λόγο υπαλύνθη η καρδία σου και στη συνέχεια ταπεινώθηκες ενώπιον του Κυρίου, είναι, εγώ το λέω έτσι αδελφοί και εύχομαι να μην με παρεξηγεί κανείς, ο Λόγος του Θεού μας δίνει συνταγές. Είναι συνταγή σωτηρίας. Συνταγή να εκφύγουμε πάντα ταύτα τα μέλλοντα αναγίνωση. Μια συνταγή. Επειδή υπαλύνθη η καρδιά σου και ταπεινώθηκες ενώπιον του Κυρίου, όταν άκουσες όσα εγώ ελάλησα, πού το άκουσα, από το Λόγο του Θεού, όσα εγώ ελάλησα εναντίον του τόπου τούτου και εναντίον των κατοίκων αυτού, ότι θέλουν συγκατασταθεί ερήμωσης και κατάρα. Όταν άκουσες λοιπόν ότι κρίση επίκειται, όταν άκουσες
θα έλεγα σήμερα εγώ, ότι ο Αντίχριστος έρχεται και το πνεύμα του Αντιχρίστου ήδη εργάζεται μυστηριωδώς και το βλέπεις, όταν μέσα από το Λόγο του Θεού κατάλαβες ότι επίκειται να αποκαλυφθεί η οργή του αρνίου του εσφαγμένου και η οργή του Θεού του ζώντος εις τον αιώνα, εσύ σήμερα, έτσι κάνε μας Κύριε, απαλύνθηκε η καρδιά σου. Δεν σκλήρινε, έγινε σαβούτυρο, δεν έγινε βράχος. Απαλύνθηκε η καρδιά σου. Ταπεινώθηκες ενώπιον του Θεού των Κυρίων των δυνάμεων, του Κυρίου των δυνάμεων. Και διέσχισες τα ημάτια σου. Τι σημαίνει αυτό? Πω, τι έπαθα. Τίποτα δεν αξίζει. Ξέρετε τι ήταν τα βασιλικά ημάτια? Πανάκριβα. Η δόξα του βασιλιά φαινόταν από τα ημάτια του. Και αυτός είπε, άχρηστα είναι όλα αυτά. Δηλαδή έδιωξε από πάνω του τη ματαιότητα. Τη ματαιότητα που προσδίδει στον άνθρωπο το ψέμα. Τη ματαιότητα που προσδίνει στον άνθρωπο το μεγαλείο της το μεγαλείο του κόσμου, η δόξα του κόσμου. Όταν λοιπόν άκουσες το λόγο, υπαλύνθη η καρδιά σου, ταπεινώθηκες και έβγαλες από πάνω σου τη ματαιότητα και έκλαυσας ενώπιόν μου και συντρίφθηκε η καρδιά σου. Και ξέρετε τι λέει ο Λόγος του Θεού? Ο Θεός κατοικεί μετά του ταπεινού το πνεύμα και του συντετριμένου την καρδία. Να λοιπόν ποιο είναι το μυστικό του Ιωσία. Πνεύμα ταπεινού και καρδιά συντετριμένου. Τώρα ο Θεός τι θα κάνει? Θα τα αλλάξει όλα. Το κακό που έρχεται θα το μετατρέψει σε ευλογία που θα φτάσει στον Ιωσία. Θα τα αλλάξει όλα. Μπορεί ο Θεός να αλλάζει έστω και σε καιρούς κακούς? Ό,τι θέλει κάνει ο Θεός. Γιατί μπορεί. Δεν υπάρχει τίποτα δύνατον στο Θεό. Τώρα να το πω πιο καθαρά, αδερφοί, έτσι πως ο Θεός μου το έδειξε. Εάν θέλεις να αλλάξουν τα πάντα στη ζωή σου και να μην συνεχίζει η ζωή σου να πηγαίνει από το κακό στο χειρότερο και να κάνει μεγαλεία ο Θεός, πήγαινε και σύντριψε την καρδιά σου στο Θεό. Και αν δεν μπορείς, ζήτησε από το Θεό να τη συντρίψει, να απαλυνθεί. Μετά ταπεινώσου ενώπιον του Θεού, ομολόγησε ότι δεν είσαι τίποτα, δεν μπορείς τίποτα, δεν ξέρεις τίποτα και δεν περιμένεις τίποτα. Είσαι ένα τίποτα. Γιατί αυτή είναι η αλήθεια. Τίποτα. Μηδέν εις το πηλίκον, λέγανε παλιά. Τίποτα. Αλλά με επίγνωση δώσε στο Θεό να στο δώσει να το καταλάβεις. Και ό,τι κακό γίνεται δεν φταίει κανένας άλλος. Μη δικαιώνουμε τον εαυτό μας. Αν δεν ήταν αυτός, αν δεν ήταν εκείνος, αν δεν ήταν ο άλλος και είδες αυτός και είδες εκείνος και είδε ο άλλος, το χάσες το παιχνίδι. Αλλαγή δεν θα έρθει στη ζωή σου. Αν πάρεις όλη την ευθύνη τη ζωή σου που σου ανήκει στην πλάτη σου, τότε ο Θεός μπορεί να τα διορθώσει όλα. Και αν διώξεις τη ματαιότητα από πάνω σου, ό,τι το σπουδαίο, όπως λέει ο Απόστολος Παύλος, τι ωραία που τα λέει ο Απόστολος Παύλος, ο Λόγος του Θεού δηλαδή, ό,τι ήταν σημαντικό στη ζωή μου, εγώ κατάλαβα ότι αυτό ήταν ζημιά. Ό,τι ήταν σπουδαίο, ζημιά ήτανε μπροστά στο έξοχο της γνώσεως του Ιησού Χριστού. Όλα τα μεγάλα βέλιγμα είναι ενώπιον του Θεού, λέει ο Κυριός μας ο Ιησούς Χριστός.
Ό,τι είναι μεγάλο στον κόσμο αυτό βέληγμα είναι ενώπιον του Θεού. Γκρέμισε, διώξε τη ματαιότητα, δεν θα έρθει η αλλαγή. Δεν έρχεται η αλλαγή με μαγικούς τρόπους. Η αλλαγή έρχεται με το Λόγο του Θεού και τη φωνή του Πνεύματος του Αγίου, αδερφοί μου. Και θέλουμε στη ζωή μας, δεν θέλουμε. Εγώ θέλω, Χριστέ μου. Θέλω να τα αλλάξει όλα. Θέλω να έρθει το άπλετο φως, το υπερβαίνουν τη λαμπρότητα του ηλίου. Τη δόξα σου να βλέπουμε θέλω. Θέλω να αλλάξει την Εκκλησία. Να μην βλέπω πρόσωπα από εδώ πάνω που με βάλει ο Θεός κυθροπά, αγανακτισμένα, θυμωμένα. Και καμιά φορά μου τα δείχνει και λυπάμαι αλλά και χαίρομαι. Γιατί χαίρομαι, γιατί ξέρω για ποιους να προσευχηθώ. Βλέπω κάποιον θυμωμένος. Γιατί είναι θυμωμένος τώρα αυτός? Κύριε, σε ευχαριστώ, αλλά εγώ είμαι χειρότερος. Πρέπει να πάω στον καθρέφτη να κοιτάξω τη φάτσα μου για να καταλάβω κι εγώ. Πότε είμαι θυμωμένος, πότε είμαι απελπισμένος, πότε είμαι στενοχωρημένος. Τι ωραία όμως, αδερφοί, αν έρθει ο Χριστός, ξέρετε τι θα πάθουμε τώρα? Όλοι θα πέσουμε κάτω και θα φωνάζουμε αλληλούια. Για σκεφτείτε να στράψει τώρα φως υπερβαίνουν τη λαμπρότητα του ηλίου. Αυτές τις αλλαγές θέλουμε. Κύριε, ακούς, αυτές τις αλλαγές θέλουμε. Δεν αξίζουμε. Αυτό είναι βέβαιο. Ούτε διεκδικούμε. Παρακαλούμε, οικετεύουμε να μας πλαχνιστείς και να μας ευλογήσεις. Αλλά για να έρθει η αλλαγή πρέπει να διασχίσουμε τα ημάτια μας τα λαμπρά. Δηλαδή να απαρνηθούμε τον εαυτό μας. Να απαρνηθούμε τη δόξα μας, τις αξίες μας, τις ικανότητές μας, τα χαρίσματά μας, τις δυνατότητές μας. Να πούμε αυτά είναι ζημιά για μας, για τον Χριστό. Μας ζημιώνουνε για να γνωρίσουμε το έξοχον του Ιησού Χριστού. Και τέλος, να κλάψουμε. Όσοι εξέρχονται, λέει, με τα δακρύων, αυτοί θερίζουν να γαλιάσει. Όσοι εξέρχονται και σπέρνουν με τα δακρύων, θερίζουν να γαλιάσει. Χωρίς δάκρυα, αδερφοί, μετάνοια δεν υπάρχει. Αλλά δάκρυα μετανοίας, όχι δάκρυα λύπης. Γιατί αν κλαίω επειδή τα έκανα μουσκεμα, δεν λέει τίποτα. Αν κλαίω όμως επειδή μετανοώ για τα λάθη που έκανα στο Θεό, τότε αυτά τα δάκρυα πηγαίνουν και μπαίνουν, ο Θεός τα βάζει σε χρυσές φιάλες και τα έχει εκεί και τα παρακολουθεί. Επειδή λοιπόν τα άκουσες όλα αυτά, εγώ υπήκουσά σου, σε άκουσα. Και μάλιστα δεν λέει σε άκουσα, σε υπήκουσα. Δηλαδή έγινα δούλος σου, υπηρέτη σου. Θα κάνω όχι αυτά που θέλεις, πολύ καλύτερα και μεγαλύτερα από αυτά που ξέρεις, θέλεις και μπορείς να φανταστείς. Ιδού λοιπόν, εγώ θα σε συνάξω στους πατέρα σου και θα συναχθήσεις τον τάφο σε εν ειρήνη. Θα έχεις καλή συνέχεια και καλό τέλος. Αυτό είναι το ζητούμενο. Καλή συνέχεια στην παρουσία του Θεού, καλό τέλος στην παρουσία του Θεού και καλή συνέχεια στον ουρανό, στη Βασιλεία των Ουρανών. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι καλύτερο που μπορούμε αυτή τη στιγμή να ζητήσουμε από το Θεό. Εγώ νομίζω ότι είναι το καλύτερο από όλα. Και είναι καλή συνέχεια στην παρουσία του Θεού. Καλό τέλος στη ζωή μας και καλή συνέχεια στη Βασιλεία των Ουρανών. Αυτή είναι η επιτυχημένη ζωή. Αυτός είναι ο επιτυχημένος άνθρωπος. Και επειδή η λέξη επιτυχημένος είναι πολύ κοσμική, ανθρώπινη και γήινη, αυτός είναι ο ευλογημένος άνθρωπος. Αυτός είναι. Ο άνθρωπος τον οποίο ευαρεστείται ο Θεός. Του εξασφαλίζει την ευλογημένη συνέχεια, ευλογημένο τέλος και ένδοξη είσοδο στη Βασιλεία των Ουρανών. Και οι οφθαλμοί σου δεν θα δουν τα κακά που θα έρθουν. Αλληλούια. Πάντως το πιο ωραίο τέλος που μπορούμε να ζητήσουμε είναι η καλή συνέχεια τώρα,
το τέλος μας στη ζωή αυτή με την αρπαγή της Εκκλησίας και να εισέλθουμε ένδοξα στη Βασιλεία των Ουρανών. Και τα κακά εμείς δεν θα τα δούμε. Όλη την οργή του Θεού που θα αποκαλυφθεί στην ανθρωπότητα, τα μάτια μας δεν θα τα δούμε. Και αυτό θα το κερδίσουμε. Εάν απαλύνουμε την καρδιά μας, ταπεινωθούμε, και όχι μια φορά, αν απαλύνουμε συνέχεια την καρδιά μας, ταπεινώνουμε, ταπεινωνόμεθα ενώπιον του Θεού, διώχνουμε από πάνω μας τη ματαιότητα, θεωρούμε σκύβαλα όλα αυτά τα οποία για τους ανθρώπους είναι μεγάλα και σπουδαία. Σκύβαλα! Το μόνο μεγάλο και σπουδαίο που έχουμε είναι η Βασιλεία των Ουρανών, αδελφοί. Είναι ο Ιησούς Χριστός ο Κυριός μας. Αυτό είναι το μεγάλο και σπουδαίο. Οι οφθαλμοί σου δεν θα τα δουν όλα αυτά τα κακά. Σκεφτείτε, όταν έφεραν την απόκριση αυτή στον Ιωσία, τι χαρά θα έκανε ο Ιωσίας. Σκεφτείτε να έρθει ο Χριστός και να σου πει με προφητικό λόγο, θα έχεις καλή συνέχεια, καλό τέλος και θα είσαι στη Βασιλεία των Ουρανών. Όμως να σας πω κάτι άλλο. Αδελφοί, ο Θεός το θέλει πιο πολύ από εμάς, για τον καθέναν από εμάς. Γι' αυτό το έχει αφήσει τη δική μας την ευχέρεια, την επιλογή, όχι τη δύναμη, όχι την ικανότητα, την επιλογή. Ζητείτε πρώτον τη Βασιλεία του Θεού και τη δικαιοσύνη αυτού και όλα τα άλλα θα σας προσθεθούν από μόνα τους. Όταν τ' άκουσα αυτό ο Ιωσίας, καταλαβαίνω, φαντάζομαι, τη χαρά που θα σκύρτησε η καρδιά του. Θα πλημμύρισε από χαρά η καρδιά του. Μάζεψε λοιπόν όλους και λέει, αυτό που έκανα εγώ, αυτό είναι ο καλός χριστιανός. Να το κάνουμε όλοι μαζί τώρα. Αυτό που έκανα εγώ και με ευλόγησε ο Θεός, να το κάνουμε όλοι μαζί. Τους μάζεψε όλους, τους Ιουδαίους εκεί στα Ιεροσόλυμα, όλο το λαό μάζεψε και έβαλε ανθρώπους να κηρύττουν το λόγο, να διαβάζουν το λόγο. Αυτό που έκανα εγώ, όλοι να το κάνουμε. Αυτή τη χάρη που έκανε ο Θεός και την ευλογία που ο Θεός έκανε σε μένα, όλοι να την απολαύσουμε. Μα όλους τους αγαπάς Ιωσία, όλους. Και τους Ιουδαίους και τους Βενιαμίτες και τους άλλους, όλους. Και τους Μανασί και τους Εφραήμ και τους όλους τους Ιουδαίους. Όλα τα αδέρφια μου. Και αφού έκανε μια μεγάλη συνάθρηση, έβαλε τους γραμματείς και διάβαζαν το Λόγο του Θεού το πρωί μέχρι το βράδυ. Και όταν ακουγόταν ο Λόγος του Θεού, παρόλο που ήταν ο νόμος, αλλά ήταν η περίοδος που έκανε χάρη ο Θεός, όλος ο λαός ήρθε σε μετάνοια και αποφάσισαν να κάνουν διαθήκη, συνθήκη ενώπιον του Θεού, να περπατάνε κατόπιν του Κυρίου και να φυλάτουν τα σεντολάς αυτού και τα διατάγματα αυτού, αλλά εξ όλης καρδίας και εξ όλης ψυχής, ώστε να εκτελώσει τους λόγους της Διαθήκης σου και γραμμένους εν το βιβλίο. Και έτσι ο Ιωσίας υπήρξε ένας άνθρωπος τον οποίο ο Θεός χρησιμοποίησε για το καλό όλου του λαού. Όλος ο λαός ήρθε σε μετάνοια, όλος ο λαός έκανε συνθήκη με το Θεό και όλος ο λαός είπε αμήν Κύριε, αμήν. Ένας άνθρωπος πόσο σημαντικό ρόλο μπορεί να παίξει ανάμεσα στο περιβάλλον του. Όποιο και αν είναι το περιβάλλον του, όποιο και αν είναι το χωράφι μας, το χωράφι σου. Το χωράφι σου μπορεί να είναι πολύ μικρό, θα το μεγαλώσει ο Θεός. Μπορεί να είσαι και μόνη σου, μόνος σου μες στο σπίτι σου, θα το ευλογήσει ο Θεός. Και όλα αυτά με το Λόγο Του και με τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου. Αδελφοί, δεν έχουμε τίποτα άλλο στη ζωή μας. Δεν έχουμε άλλα όπλα με τα οποία να μπορούμε να πολεμήσουμε. Δεν έχουμε τίποτα. Δεν έχουμε τίποτα άλλο που να μπορούμε να κάνουμε. Ό,τι άλλο και να κάνουμε θα είναι αποτυχημένο. Θα μας οδηγήσει σε λύπη, όπως διαβάζαμε και χτες. Αυτός είναι ο νόμος του Θεού. Θα μας οδηγήσει σε λύπη παρακυρίου. Μόνο αν στρέψουμε το βλέμμα μας, τη χάρη του Χριστού και κάνουμε στήριγμα την αγάπη του Θεού, όπως αποκαλύπτεται μέσα από το Λόγο του Θεού
και όπως μας μιλάει ο Θεός μέσα από τη φωνή του Πνεύματος του Αγίου, τότε και συνθήκη με το Θεό θα κάνουμε, αλλά το σημαντικό και ο Θεός θα κάνει συνθήκη με εμάς. Θα υπογράψουμε ένα συμφωνητικό, οι άνθρωποι λένε ιδιωτικό συμφωνητικό, αλλά μετά το σκίζουνε. Εμείς θα υπογράψουμε ένα θα υπογράψει ο Θεός μαζί μας ένα συμφωνητικό που δεν θα το σκίσει στους αιώνες των αιώνων. Μπορούμε να τα αλλάξουμε όλα, αδέρφια μου. Όλα. Στην προσωπική μας ζωή, στην οικογενειακή μας ζωή, στην εκκλησιαστική μας ζωή, στην πατρίδα μας. Όλα μπορούμε να τα αλλάξουμε. Όλα. Δεν θα αφήσουμε πέτρα πάνω στην πέτρα. Δεν θα αφήσουμε πίσω ούτε νύχη από κατσίκι. Θα διεκδικήσουμε όλους όσους έχει προγνωρίσει ο Θεός για τη Βασιλεία των Ουρανών. Με τη χάρη του Χριστού και τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου. Αμήν. Αμήν. Χριστέ μου, βόηθα μας να ψάλουμε τον ύμνο 223.